Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις νέες διατάξεις που αφορούν στην απασχόληση των συνταξιούχων, που είναι σε ισχύ από την 1η Πρώτου του 2024. Μαζί μας έχουμε τη δικηγόρο κυρία Μαρικέτη Παπαδοπούλου για να μας διαφωτίσει για τις νέες διατάξεις του νόμου και για τα ζητήματα που απασχολούν τους συνταξιούχους. Καταρχήν, θα θέλαμε να μας πείτε ποιες κατηγορίες συνταξιούχων αφορούν οι νέες διατάξεις. Μάλιστα. Ο νόμος αφορά όλους τους συνταξιούχους λόγω γύρατος και αναπηρίας, είτε θα απασχοληθούν ως μισθωτοί είτε ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Τι προβλέπετε επομένως για αυτές τις κατηγορίες συνταξιούχων? Αυτό που είναι διαφορετικό με τον νέο νόμο είναι ότι όλοι οι συνταξιούχοι που θα απασχοληθούν θα λαμβάνουν πλέον το 100% της σύνταξής τους και όχι το 70% που ίσχυε πριν. Προβλέπετε και κάποια παρακράτηση για τους απασχολούμενους συνταξιούχους? Ο νόμος προβλέπει παρακράτηση των λεγόμενων πόρο μη ανταποδοτικού χαρακτήρα υπέρ του ΙΕΦΚΑ ως εξής. Για τους μισθωτούς απασχολούμενους το ποσοστό είναι 10% επί του καθαρού μισθού με απευθείας παρακράτηση από τον εργοδότη και για τους ελεύθερους επαγγελματίες το ποσοστό θα είναι 50%. Η υποχρέωση καταβολής του πόρου ισχύει για όλους, μήπως υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις? Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις, ενδεικτικά θα αναφέρουμε ορισμένες. Τα άτομα με ψυχική αναπηρία, οι συνταξιούχοι λόγω αναπηρίας, οι συνταξιούχοι ειδικών παθήσεων, οι πολύτεκνοι και όσοι λαμβάνουν έξω ιδρυματικό επίδομα. Δηλαδή, τα άτομα αυτά δεν είναι υποχρεωμένα να καταβάλουν τον πόρο υπέρ του ΕΦΚΑ. Έστω ότι ένας συνταξιούχος ξεκινήσει να εργάζεται, πέρα από όσα μας έχετε ήδη αναφέρει, έχει κάποια υποχρέωση να δηλώσει την έναρξη της εργασίας του? Ακριβώς όπως το λέτε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το τονίσουμε. Ο κάθε συνταξιούχος που θα ξεκινήσει να εργάζεται, πριν να ξεκινήσει να εργάζεται, θα πρέπει να δηλώσει την έναρξη της απασχόλησής του στην ειδική πλατφόρμα του ΕΦΚΑ, η οποία μάλιστα λειτουργεί από τη Δευτέρα 26 Φεβρουαρίου. Και γιατί είναι σημαντικό? Γιατί αν δεν το κάνει, αυτό επιφέρει μια χρηματική κύρωση ίση με 12 μηνιαίες συντάξεις, κύριες και επικουρικές. Πολύ σημαντική επισήμανση και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας το αναφέρατε. Θα σας γυρίσω λίγο πίσω στην αρχή, στις νέες διατάξεις που αφορούν τόσο τους συνταξιούχους λόγω γύρατος όσο και τους συνταξιούχους λόγω αναπηρίας που συζητήσαμε. Προβλέπετε κάτι ειδικότερο για κάθε μία από αυτές τις κατηγορίες που θα θέλετε να μας επισημάνετε? Μάλιστα. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι το εξής. Οι συνταξιούχοι λόγω γύρατος, όπως είπαμε στην αρχή, όταν ξεκινούν να απασχολούνται πλέον με το νέο νόμο θα λαμβάνουν το 100% της σύνταξής τους. Υπάρχει όμως μία εξαίρεση. Η εξαίρεση αφορά εκείνους τους συνταξιούχους που θα απασχοληθούν σε φορείς γενικής κυβέρνησης, δηλαδή σε νοσοκομεία, σε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, στην περιφέρεια. Αυτά τα άτομα, εφόσον δεν είναι 62 χρονών ακόμη, για όσο χρόνο απασχολούνται, θα αναστέλλεται η καταβολή της σύνταξής τους και συνακόλουθα δεν είναι υποχρεωμένοι να πληρώνουν τον πόρο υπέρ του ΕΦΚΑ. Όταν γίνουν 62 χρονών, θα αρχίσει να καταβάλλεται η σύνταξη και θα ξεκινήσει και η υποχρέωση καταβολής του πόρου. Μία άλλη σημαντική κατηγορία συνταξιούχων που είναι οι συνταξιούχοι λόγω αναπηρίας, η αλλαγή που έφερε ο νόμος είναι ότι πλέον καταργείται από την 1η Πρώτου του 2024, οπότε και τέθηκε σε ισχύ ο νόμος, καταργείται ο έλεγχος που κάνουν τα ασφαλιστικά όργανα ως προς το ύψος των αποδοχών που λαμβάνουν οι συνταξιούχοι. Άρα ένας συνταξιούχος λόγω αναπηρίας θα παίρνει τη σύνταξη που προβλέπει ο νόμος χωρίς κανέναν έλεγχο, χωρίς καμία σύγκριση. Να μιλήσουμε τώρα για τον χρόνο της ασφάλισης των συνταξιούχων, αν προσαυξάνει την ήδη καταβαλλόμενη σύνταξη. Ο χρόνος ασφάλισης των συνταξιούχων προσαυξάνει την ήδη καταβαλλόμενη σύνταξη, εφόσον φυσικά το ζητήσει ο ίδιος ο συνταξιούχος και μάλιστα τα οικονομικά αποτελέσματα αυτής της προσάυξησης θα τα δει στο λογαριασμό του από τον επόμενο μήνα που υπέβαλε την αίτησή του. Κλείνοντας, κάτι που θα πρέπει να προσέξει ένας συνταξιούχος που επιθυμεί να ξεκινήσει να εργάζεται, κάτι που θα θέλατε να το συμβουλεύσετε? Κοιτάξτε, ο νόμος αυτός ουσιαστικά παρέχει κίνητρα στους συνταξιούχους προκειμένου να συνεχίσουν να εργάζονται. Γιατί, όπως είπαμε, ο συνταξιούχος που εργάζεται θα παίρνει το 100% της σύνταξής του και δεν θα υπάρχει καμία περικοπή όπως ίσχυε μέχρι τώρα. Αυτό που θα πρέπει να τονίσουμε είναι ότι αυτός ο συνταξιούχος που επιθυμεί να απασχοληθεί, πριν να απασχοληθεί, να πάει να δηλώσει στην πλατφόρμα του ΕΦΚΑ την έναρξη της απασχόλησής του, η οποία πλατφόρμα, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι σε ισχύ από 26 Φεβρουαρίου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ.